διάλυσε τον. Τι έπα το πώς. Διάλυσε τον. Άμα μου σκάσεις τα δόντια, όχι στα δόντια. Ωραία, πάτε το χέρι σου στα δόντια. Εδώ. Πάμε. Δυνατά. Δυνατό κροσέ, πάμε. Πάμε. Ότι πάλας και σε ραγάζει. Έλα. Ο Τζάνο δεν την έπαιξε. Έφαγε το τσάλι και πώς. Κάτσε έτσι. Πάρε έτσι. Πάρε θέση μάχης. Τίποτα, άστο, κάτσε να τη φας. Δώσε το εκεί. Όχι εκεί. Εκεί. Δώσε την, ελπιδάρα. Γιώργο, για σένα. Sorry. Δυνατή! Στο μόλι έσκασε. Μπράβο ρε Ντράκο. Ωραίος, δυνατός. Δεν ένιωσε τίποτα. Δεν ένιωσε τίποτα. Έχω στασιακή ρύθμιση. Πάρε φορά λιγάκι. Φάρα, ελπιδάρα. Γιατί τώρα έβαλε και τη δύναμή μου να μην καταλάβω τίποτα. Δεν πρέπει να νιώθω. Άμα δεν έχεις αρχαία. Μεσία. Ήταν δυνατός. Έλα πουστή. Έλα τσιμπουκάκι. 13 ο μηνός θα σου πέψει την κόμενά σου. Κοίτα, άμα δεν έχεις Θεέ μου, στείλε μου την κόμενά του στα πόδια μου.